Το 2012 ήταν μια χρονιά, θα έλεγα, με συγκρατημένη αξιοδοξία μας αποχαιρέτησε. Βεβαίως δεν ταξίδεψαν οι Έλληνες. Και όπως γνωρίζετε πάρα πολύ καλά, οι Έλληνες ήταν αυτοί που χρόνια τώρα κρατούσαν τα τουριστικά δεδομένα στην περιοχή της Καβάλας, στην περιοχή της Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Το ενθαρρυντικό όμως στοιχείο ήταν ότι το 2012 είχαμε πολλούς επισκέπτες από τις Βαλκανικές χώρες. Αποδίδουν οι καρποί προβολείς που πραγματοποιήθηκαν και τα προηγούμενα χρόνια όσο αφορά την εξωστρέφεια της περιοχής μας στα Βαλκάνια, με έμφαση την προβολή στη Βουλγαρία, στην Τουρκία, στη Σερβία αλλά και στη Ρουμανία. Οι Βαλκάνιοι επισκέπτες ισοφάρισαν, θα λέγαμε, τις απώλειες που υπήρχαν από την μη έλευση των Ελλήνων επισκεπτών αλλά και από την μειωμένη έλευση των επισκεπτών από τις χώρες της Ευρώπης. Για το 2013 αισιοδοξούμε. Αισιοδοξούμε ότι τα πράγματα θα είναι καλύτερα. Αυτό δείχνουν και τα μηνύματα που έχουμε πάρει μέχρι τώρα από τις διάφορες συμμετοχές μας σε εκθέσεις, σε στοχευμένες δράσεις, αλλά και με τις επικοινωνίες που έχουμε με τα γραφεία του ΕΟΤ στο εξωτερικό, με τους τουριστικούς πράκτορες, με όλους αυτούς που ασχολούνται γενικά με τον τουρισμό. Τα μηνύματα που παίρνουμε είναι ότι το 2013 θα έχουμε πολλαπλάσιες αφίξεις και από τις χώρες της Ευρώπης αλλά και από τα Βαλκάνια. Μια πρώτη απτή απόδειξη αυτών ήταν ότι τις ημέρες των γιορτών της αλλαγής του χρόνου είχαμε πολλούς επισκέπτες από την Βουλγαρία και από την Τουρκία. Αυτό ενδυναμώνει τη θέλησή μας να συνεχίσουμε την επικοινωνιακή μας πολιτική, την προβολή της περιοχής μας και ειδικότερα της Καβάλας και της Θάσου τόσο στη Βουλγαρία όσο και στην Τουρκία. Άρα λοιπόν η περιφέρεια θα συνεχίσει σε μια εξωστρεφή δράση να προβάλλει την περιοχή και στις βαλκανικές εκθέσεις, στις Σόφιας, του Βελιγραδίου, του Βουκουρεστίου αλλά και με στοχευμένες κινήσεις σε όλες τις βαλκανικές πρωτεύουσες. Είναι γνωστό ότι η περιφέρεια είχε μια παρουσία και στη Γαλλία, στη Ρωσία, στο Βερολίνο από πλευράς Γερμανίας αλλά και στο Λονδίνο από πλευράς Μεγάλης Βρετανίας. Ήδη συμμετείχαμε ως περιφέρεια στην έκθεση του Λονδίνου που έγινε τέλη Νοεμβρίου και από εκεί αντλούμε και τα αισιόδοξα μηνύματα ότι οι περισσότεροι Βρετανοί θα έρθουν στην Ελλάδα αλλά και στην περιοχή μας το 2013. Συνεχίζουμε και θα συνεχίσουμε την προβολή μας και στη Γερμανία με παρουσία μας και στην έκθεση του Βερολίνου. Ήδη σε επαφές βρισκόμαστε για να έχουμε μια πιο έντονη παρουσία στην Ρωσία. Θυμίζω ότι ο Δήμος Καβάλας, ο Δήμος Παγκαίου επισκέφθηκαν την Μόσχα πριν από 2 μήνες και είχαν μια παρουσία ιδιαίτερα σημαντική εκεί. Κάτι αντίστοιχο έχει γίνει και από την πλευρά του νομού Εύρου και ειδικότερα της Αλεξανδρούπολης. Εμείς με τις δυνάμεις που διαθέτουμε έχουμε μια άριστη συνεργασία με τα γραφεία του ΕΟΤ που βρίσκονται στις χώρες που προαναφέρατε, αλλά είμαστε και έτοιμοι να δεχτούμε και να υλοποιήσουμε κάθε καλή πρόταση προβολής σε χώρες της Ευρώπης αλλά και στη μεγάλη αγορά της Ρωσίας.